Βλέπεις. Είπα πίσω τώρα παλά. Δεν το θέλω πάνω. Κατάλαβα. Πρόσχε. Το άλφα το έχεις έτσι να πετύχει. Να πάρουμε μέσα. Δώρο τρες από Εγώ δεν μπορούσα. Δεν είναι κανένα δεν αφήνει. Αγκάμι σου μαλάτε. Δεν παίρνει προηγούμενα. Είσαι μου. Τι έκες με το σχέση. Στο πάνω από μένα αυτό. Δεν έχει κλέψει ένα. Έτσι δεν είναι πόστα. Φίλε, δεν παίζω τόπρα, απλά ήταν λίγο χαζούλης ο Vlad ρε. Και ήρθε η Evelyn όταν έπρεπε. Απλά τώρα εντάξει, η Ρέλια είναι η Ρέλια. Και better να έρθει. Ναι, ο Vlad είναι χαζός φίλε. Ναι, το πήραμε, εντάξει. Έχουμε το βάλ. Όχι,
κάνει ο Θρέστ ρε μαλάκα. Μόνο πριν. Λέω μόνο πριν. Jungle μην τα αξίζει πολύ. Όχι, κάνει δράκο άλλος. Έχει ward. Δεν έχει ward. Έχω την πίεση. Δώσ' τους. Δεν έχει ούλτη ο Βλάς. Ναι, γάμψε. Είναι και ο Γιασούα. Τώρα μπαίνω και μέσα και κάνω και ό,τι θέλω. Κοίτα γκολ του. Μαλάκα, εγώ παραπάνω τα δουλεύω. Τώρα είσαι πιο κουμπί. Εγώ έκανα Win lane loser. Πόσα πόνους του λέει? Δεν ξέρω, τώρα μπήκαμε σε ένα χανέβι το MMR. Κάτσε. Τώρα μένω 19. Κομπλέ. Εμένα με δίνει παρέα. Έχει να κάνω 17-16 στην δόση τώρα. Επειδή μπήξαμε μικρότερο τουρ. Θυμάσαι πόσο είχες? 13. Πάλι ταμείο πιο. Αλήθεια, παίζει δίλημα. Έχω βγάλει μέχρι στιγμής πάνω από 2.000. Η καλύτερη σελίδα είναι. Αυτό ήθελα να σε ρωτήσω, γιατί πολλές έχουν μαλακίες. Είναι σε 15 ευρώ για ένα μήνα. Α, είναι με λεφτά. Έχω βγάλει πάνω από... Από αυτή τη σελίδα έχω βγάλει 500 και πάνω. Να πάλι ταμείο σου. Έχεις κι άλλους. Πόσο skin έχεις το μήνυμα? Έχει αλλάξει κάτι. Έχει αλλάξει κάτι στη δουλειά. Σαν τι να αλλάξει? Κάτι είχα για patch notes. Όχι. Αυτή είναι ψέματα είναι. Αυτοί που έχουν το site τα αγοράζουν. Μπορεί. Ξέρεις που έχεις δει αυτή τη σελίδα. εγώ τελειώνω, ξέρεις. Το έχεις δει αυτό. Όχι, τι θες? Τι λόλ. 3 ευρώ για 100 like. Στα χέρια σου. Και για να θεωρούνται και καλά έμπιστοι και μετά σε δίνουν μαλακίες. Όχι ρε, και άτομα έχουν όσοι έχουν 1000 στο Facebook like. Πήγαινε μην τα πάω τζάνγκ. Α, έχουμε θρες καλό, 2 games τώρα οι θρες το λούζαν.
Θες να δώσει κάτι συγκεκριμένο μπαν για μη το Ζέντ Καταρίνα κάνανε. Εγώ Βλάντιμιρ πάνω. Δεν ξέρεις πόσο σου πει ο Δίπολος. Ο Βλάντιμιρ κουβαλάει μόνος. Δεν σου πέρα κομμένος. Αν ξέρω. Άμα ξηράει μου φαίνεται. Είναι πιο μικρά. Πώς το παίρνεις? 3,80. Δεν βρίσκεις καπνό. Πάρει. Εγώ είχα καπνό 4 μέρες. Και καπνίζω και τώρα. Όταν παίζω βαριά με ένα στρίβο ρε. Καπνίζεις λιγότερο. Καπνίζεις λιγότερο. Ναι, ισχύει. Εγώ αυτό κάνω, καπνίζεις λιγότερο. Και στα μαγαζιά άμα είσαι φίλοι τώρα εντάξει δεν κάτσεις στρίβεις. Ειδικά άμα έχεις 6 κεφάλια. Θα μην σου λίγο νοπάχια για το ποτό έχεις και Δεν μπορείς, δεν αν γίνεται. είσαι λεφάδι μπορείς να πάρεις στόχο να Ποιο skin λες να βάλω ρε. Το πρώτο. Το Acolyte. Όχι το άλλο. Το άλλο τι είναι αυτό που έδειξες? Είναι τα chroma packs ρε που βγαίνει με χρώματα. Βάλαν τώρα. Το πρώτο καλύτερο. Τι το κανονικό. Το Acolyte. Το καλύτερο δεν πιστεύω. Είναι και καλά το πιο παλιό έτσι. Απλά χθες πήρα το Pool Party και αυτό έχω το Pool Party. Το έχω πάρει και είναι πολύ. Ξέρεις το κόμπο, Τα πάντα ξέρω. Το rock flash το ξέρεις. Όχι που πας πρώτα με flash. Για να μην κουνηθεί. Κάνεις πρώτα rock και μετά flash. Την άρα κατευθείαν. Ναι, για να μην κουνηθεί να μείνει εκεί. Τι μήντα έχουμε ρε. Έκο. Έχω φάει πούτσα φίλε. Δεν ξέρω καν τα σκυλιά. Ούτε εγώ. Απλά είναι LeBlanc. QW όλη την ώρα. Ζήλεψε στολή μου. Ποιο skin λες να βάλω. Φίλε, βάλε αυτό να μην. Ή αυτό. Βάλε αυτό. Βάλε αυτό. Βάλω αυτό που δείχνει έμπειρο. Nine. Ούτε... Για τον Πούτσα πάρει. Είναι λίγο που τους κάνουν πύλες, θα δεις άμα θα φάει nerf. Ξεκινήσω blue. Κάνεις το πιο μορφή μέσα. Έχει κάτι ρασάκια και κάτι τέτοια. Εντάξει, λεπτάκι. Ναι, πιστεύω τον γαμάς. Παίζουν. Κάνει ράσκο μετά Να πεθάνετε, να ράσω που θέλει. Αυτό είναι η μαλακία που έχει εκεί πέρα. Απλά όταν μένει με λίγο live και τέτοιο το κάνει πάει πίσω και γεμίζει και λίγο live. Λίγη έντρα. Δεν έχει έστω λίγο αυτήν. Κατρίνα, χθες φρούρη αυτή. Όχι, δεν θα ήταν φίλη σου. Είχε ένα βλέμμα λίγο. Ροζ, κάτι τέτοιο. Πράσινα πήγε. Έπρεπε να μπούμε μαζί σε τύχουμε αντίπαλο ρε μπάσταρο. Να μου γαμούσατε. Best Lysin Mechanics. Αλλά ηρέμησε. Πέρυσι αυτό που το είχα πέσει στα κάνω. Το είχα μπει όλη μέρα. Και ήθελα να το ξεκινήσω ένα